Ο Βρετανός Πρωθυπουργός, πριν καν λάβει την Προεδρία του Συμβουλίου, είπε ότι δεν ενδιαφέρεται για το 4% του πληθυσμού που είναι οι αγρότες, οι οποίοι παράγουν το 2% του ακαθαρίστου εισοδήματος. Μα όλοι οι Ευρωπαίοι δεν μένουν στο Μέιφερ, στο Λονδίνο ή στο Σαν Ελιζέ, στο Παρίσι, στη Βία Βένετο, στη Ρώμη. Υπάρχουν πολλοί της Ευρώπης που ζουν στην περιφέρεια, σε αγροτικές περιοχές. Στη δική μου χώρα τα πράγματα είναι τραγικά. Μια χώρα που μπήκε από τις πρώτες μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Τα εργοστάσια κλείνουν, ο κόσμος φεύγει να πάει να ψωνίσει από γειτονικές χώρες. Η ανεργία έχει φτάσει στα υψηλότερα επίπεδα της Ευρώπης. Έχουμε 2,5 εκατομμύρια λαθρομετανάστες στη χώρα μας, περισσότερους από ό,τι η Ιταλία των 45 εκατομμυρίων. Η κατάσταση είναι δραματική. Δεν ζητάμε επετεία, κύριε Πρόεδρε. Τι ζητάμε? Να μας εξασφαλίσετε τα σύνορα της Ελλάδος, τα σύνορα της Ευρώπης. Έχουμε κάθε μέρα 40-50 παραβιάσεις. Αυτό μας ανάγκασε να δώσουμε 5,2 δισεκατομμύρια δολάρια για εξοπλισμούς. Εάν αυτά τα λεφτά τα δίναμε για τη γεωργία, εάν αυτά τα δίναμε για τα εργοστάσια, δεν θα είχαμε ανάγκη σήμερα να ζητάμε χρήματα από τον κύριο Μπλερ. Σώστε μας παρακαλούμε από τις απειλές της Τουρκίας.